Glory. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με έδωσες την ευκαιρία να έρθω εδώ και να διηγηθώ την ιστορία μου, τη ζωή μου λίγο μαζί σας, να γίνω λίγο transparent, όπως λέμε και εμείς στα αγγλικά, ετελής, για να δείτε λιγάκι ότι όλοι μας είμαστε στο ίδιο σημείο και αρχίζουμε από το ίδιο σημείο. Πριν αρχίσω όμως, αν με επιτρέψετε, να κάνουμε μία προσευχή και να ευχαριστήσουμε τον Θεό που μπορέσαμε και έχουμε αυτή την ευκαιρία να είμαστε μαζί. Κύριε Ιησού Χριστέ, πολύ σε ευχαριστώ γιατί εσύ μας έδωσες την ευκαιρία αυτή σαν μητέρες να έρθουμε εδώ και με μία πεποίθηση και μία αγάπη να μάθουμε ακόμη πιο πολλά πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν στο δρόμο της ζωής μας. Εσύ είσαι αυτός που μας διδάσκεις και σε ευχαριστούμε. Σαν αυτά τα μέρη τα οποία μπορούμε να έρθουμε, το MAPS που μπορούμε να μάθουμε για σένα. Και σε ευχαριστώ και για τα παιδάκια μας που μας χάρισες, είναι δώρο δικό σου και σε ευχαριστούμε. Να είσαι και με αυτούς που μαθαίνουν τώρα και διδάσκουν το δικό σου λόγο. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Ήθελα λίγο να σας πω κι εγώ τη δικιά μου την ιστορία, ώστε να καταλάβουμε όλοι ότι πραγματικά δεν βλέπετε ένα πρόσωπο put together and all beautiful and nothing missing. Δεν είναι ένα πρόσωπο εδώ κάθεται μπροστά σας και τα έχει μάθει όλα και τα ξέρει όλα και είναι εντάξει, δεν έκανε κανένα λάθος στη ζωή της. Ήρθε εδώ να σας διδάξει εσάς. Εάν ήρθατε να μάθετε αυτό, λυπάμαι ότι σήμερα δεν θα το μάθετε αυτό. Θα μάθετε πως και εγώ είμαι μια μητέρα που άρχισα από την αρχή. Δεν ήξερα τίποτα άλλο, παρά ήξερα ένα πράγμα. Ο Θεός, ο οποίος είναι στην καρδιά μου, θα με βοηθήσει και θα με διδάξει πράγματα τα οποία χρειάζεται να κάνω στη ζωή μου, για την οικογένειά μου, για τα παιδιά μου. Και τον είδα πολύ φανερά. Όμως, θέλω να πάω λίγο πίσω. Μικρό παιδάκι, σε ένα χωριουδάκι αυτής της πολύ όμορφης χώρας. Ελλάδα, Μιλότοπος, Γιαννιτσά, Θεσσαλονίκη, Έδεσα, Νάουσα. Αυτά είναι τα ονόματα που μένουν μέσα στο δικό μου το μυαλό, γιατί εκεί γεννήθηκα. Τα ελληνικά μου είναι λίγο ξεχασμένα, δεν είναι τόσο καθαρά, αλλά θέλω πάρα πολύ να σας μιλήσω ώστε να καταλάβετε την καρδιά μου. Έχω φύγει από την Ελλάδα μας πριν 51 χρόνια. Δεν είναι κάτι καινούργιο που ήταν τωρινό πράγμα για μένα και τα ξέχασα εντελώς. Είναι πολλά χρόνια. Γεννήθηκα σε μια πολύ φτωχιά οικογένεια. Αν μπορείτε να τη φανταστείτε, ξυπολιτάκι, κρεμμυδάκι στο χέρι, ούτε και ψωμί. Ήρθαμε από την Τουρκία, οι γονείς μου, ο παππούς και η γιαγιά, μετά η μαμά βέβαια, αυτή ήταν μικρή. Και όταν έρχεσαι σαν πρόσφυγες, μερικοί από εσάς αισθανθήκατε την προσφυγιά, νομίζω. Είναι κάτι το οποίο αισθάνεσαι ότι είσαι μόνη. Ότι δεν έχεις κανένα στον κόσμο. Ούτε χωράφια έχεις, ούτε σπίτι έχεις, ούτε και που να βάλεις το κεφάλι σου. Κι όμως, κοιτάξτε τώρα, εσείς που είσαστε εδώ, που είμαι εγώ εδώ, εκείνα δεν μένουν εκεί.
ο Θεός σε δίνει μια καινούργια ευκαιρία να μπορέσεις να κάνεις κάτι με τη ζωή σου. Και έτσι έκαναν και οι δικοί μου γονείς. Και δοξάζω τον Θεό γι' αυτό. Ένα από τα ωραία πράγματα που έγιναν στους δικούς μου γονείς, η μητέρα μου και ο πατέρας μου, άνοιξαν ξάπλωτα την καρδιά τους και καλέσαν τον Θεό να κυβερνήσει τη δικιά τους τη ζωή. Και αυτά τα άμαθα εγώ από τους δικούς μου γονείς. Ήμουνα 10 χρονών. Η μαμά μου έχασε τον άντρα της, τον μπαμπά μου, ενώ ήμουνα εγώ 2 χρονών. Ήμασταν 8 παιδιά. Δεν είχε τι να κάνει. Να φανταστείτε, για να μας ταΐσει η μαμά έπρεπε να καρικώσει κάλτσες για να μας ταΐσει. Δεν είχαμε χωράφια, δεν είχαμε σπίτι, τέλος πάντων, και όμως μπόρεσε και το έκανε. Με τη βοήθεια του Θεού. Και ο Θεός φρόντισε. Υπήρχε και ένα ορφανοτροφείο στην Κατερίνη, το οποίο όταν οι γονείς μου, η μαμά μου δεν μπορούσε πλέον, ο Θεός με πήρε από το χέρι και με έβαλε στο ορφανοτροφείο. Εκεί που μπόρεσα να μάθω περισσότερο για τον Θεό, περισσότερο για τον εαυτό μου, πήγα στο σχολείο, είχα ρουχαλάκια, είχα να φάω. Θα σας πω και μια ιστορία από το παλιό μου παρελθόν. Ήταν μια κυρία η οποία ήταν υπεύθυνη στο ορφανοτροφείο, λεγόμενη κυρία Νέτα, η οποία ήταν η διευθύντρια των κοριτσιών. Έρχομαι από το χωριό, το πρώτο πράγμα που με κάνουν είναι να βάλω το πόδι μου σε ένα χαρτί και να μου ζωγραφίσουν το πόδι. Δεν ξέρω γιατί το κάνανε εκείνη τη στιγμή που το έβλεπα, αλλά το άλλο πράγμα είναι, κάθε πρωί ήταν να φάμε. Ένα πράγμα που δεν είχα δει εγώ στη ζωή μου πλέον. Εγώ ήξερα κρεμμυδάκι και αν ποτέ είχαμε ένα καμένο ψωμί, κομμάτι ψωμί, και εκείνο δεν τρώγαμε. Με φέρνουνε ένα cereal, porridge, ένα quacker, κάτι ζεστό για να φάμε. Όταν ήρθε αυτό μπροστά μου, σηκώνω το χέρι μου ψηλά και της λέω της κυρίας Ανέτας, αυτό δεν μ' αρέσει, δεν είπε τίποτα, παίρνει το πιάτο μου, το πηγαίνει στην κουζίνα και το αφήνει εκεί. Εγώ περιμένω τώρα να μου φέρει κάτι καινούριο, είμαι και καινούριο παιδάκι που ήρθα, θα μου χαϊδέψει, θα μου δώσει κάτι. Όχι. Τα παιδάκια τους, they're excused, να φύγουν, να πάνε στο σχολείο. Σηκώνομαι κι εγώ, φεύγω, πεινασμένη. Πηγαίνω στο σχολείο, ξαναγυρνάω, όλοι μαζί, στο τραπέζι, το γενικό φαγητό μας. Δεν ξέρω τι είχαμε, αλλά μύριζε ωραία. Εγώ όμως μπροστά μου είχα το φαγητό που είχα το πρωί. Κυρία Νέτα, δεν μ' αρέσει. Το παίρνει ξανά, το πηγαίνει στην κουζίνα. Γίνεται πάλι το βράδυ το ίδιο. Το άλλο πρωί, παιδιά, το καθάρισα και ποτέ άλλοτε στο ορφανοτροφείο δεν είπα ότι δεν μ' αρέσει. Βλέπετε και τώρα όλα τα τρώω. Μπορείτε να δείτε. Και ένα άλλο. Ποτέ, μα ποτέ μη ρίχνετε τα ρουχαλάκια σας κάτω. Πάντοτε να τα έχετε τακτοποιημένα όμορφα πάνω στο κρεβατάκι. Ο καθένας είχε δικό του κρεβάτι. 8 παιδάκια, 8 κρεβατάκια μέσα σε ένα δωμάτιο. Αν ο καθένας έριχνε κάτι θα ξέρατε τι θα γινότανε. Μία μέρα θα πηγαίναμε στην εκκλησία και όλα τα παιδάκια έτοιμα ήμασταν, τα χέρια μας ψηλά, να μπουν τα νύχια καθαρά, τα ρουχαλάκια μας τα κοιτούσανε πριν να μας πάνε στην εκκλησία. Δίπλα μου βλέπω μια κοπέλα που φοράει το παλτό μου. Τα
χέρι μου ψηλά. Κύριε Ανέτα, η κοπέλα φοράει το παλτό μου. Με κοιτάει και με λέει, πού το είχες το παλτό σου τελευταία? Λέω, δεν θυμάμαι. Α, γι' αυτό. Ήταν μέσα στο καλαθάκι, το οποίο σας είχα πει, όταν έρθετε και βγάζετε το παλτό σας, πού θα το κρεμάσετε? Στην τουλάπα. Εντάξει, δεν θα το βάλετε κάτω, έτσι. Το βρήκαμε, το βάλαμε στο καλάθι, δεν είχε παλτό, πήγε εκεί, το πήρε και το φόρεσε. Όλο το χειμώνα δεν είχα παλτό. Το καταλαβαίνετε τώρα ότι δεν αφήνω τίποτα κάτω από τώρα και εξής. 2 καλά μαθήματα πήρα. Προσπάθησα να τα πω και στα παιδιά μου αυτό, αφού απέκτησα παιδάκια, 3 όλα, με χάρισε ο Θεός. Η Λόρη είναι η πιο μικρή, η μοναδική κόρη, τα 2 αγόρια, τα αδέρφια της. Ο Μιχάλης είναι, να πούμε και τις ηλικίες, 42 χρονών, και ο Βασίλης είναι 40, η Λόρη μου κοντεύει, τέλος πάντων. Ευχαριστώ τον Θεό πραγματικά. Λέω, Κύριε, πώς εσύ, ένας Θεός, με ενδιαφερθείς για μένα. Και όμως, ενδιαφέρεται για το κάθε τι. Για το παιδάκι το οποίο ήταν ορφανό, ήταν ξυπόλυτο, που δεν είχε να φορέσει. Θυμόσαστε τι σας είπα στην αρχή? Το πόδι μου ζωγραφισμένο σε ένα χαρτί όταν πρώτο ήρθα. Μία υποστήρικτρια από την Αμερική που μου αγάπησε εμένα χωρίς να με δει, έστελνε κάποια χρήματα για να με υποστηρίξει και φαντάζομαι θα προσευχόταν για μένα. Γιατί θα σας πω και άλλα πράγματα τα οποία είναι τόσο σπουδαία ότι αν δεν ήταν ο Θεός και αν δεν ήταν προσευχές από πίσω μου, αποκλείεται να μπορούσα να τα καταφέρω αυτά τα πράγματα. Έστειλε ένα πακέτο τον Δεκέμβριο μήνα. Το κάθε παιδί του ορφανοτροφείου πάντοτε λάβαινε ένα πακετάκι για δώρα. Αυτό το πακέτο που είπατε να κάνετε, να το κάνετε, θα χαρείτε, όχι μόνο εσείς, αλλά τα παιδιά σας. Θα γίνουν πραγματικά πολύ excited, ότι δίνουν κάτι σε άλλα παιδάκια. Αυτό το πακέτο είχε ένα ζευγάρι παπούτσια καινούργια. Να, προσέξτε, ποτέ δεν είχα καινούργια παπούτσια μέχρι τώρα. Στο χωριό μέσα, ξυπολιταρία, και αν είχαμε λαστιχένια παπούτσια που ήταν της μαμάς, της γιαγιάς, της θείας και σου κάνανε, τα βάζες και αυτά. Έτσι. Ανοίγω το πακέτο και τι να δω. Ένα τόσο όμορφο ζευγάρι παπούτσια. Αδελφές μου, το φορούσα, το καθάρισε καλά, το ξανάβαζα στο κουτί, μετά βάζα και φορούσα τα λαστιχένια. Τα που είχα φέρει από το χωριό. Ήτανε το κάτι άλλο για μένα. Σήμερα όμως, ο Θεός όχι ότι με έδωσε ένα ζευγάρι, ούτε 2 ζευγάρια, πάρα πολλά. Λίγο είναι αυτό που θα σας πω. Θα ήθελα να σας πάρω όλους μαζί και να σας πάω στην Αμερική μαζί μου για να δείτε τη ζωή τη σημερινή που με χάρισε ο Θεός. Κάθε φορά που σκέφτομαι ότι δεν ήμουν άξια. Ποια ήμουν εγώ, Κύριε, για να θελήσεις, για να με βάλεις σε ένα pedestal, να με βάλεις ψηλά, σε μία ψηλά. Να με ανεβάσεις τόσο ψηλά.
Κύριε, σε ευχαριστώ. Δεν το άξιζα. Αλλά εσύ ήξερες και ξέρεις την επιθυμία της δικιάς μου καρδιάς. Σ' αγαπώ, σε λατρεύω, είσαι ο Θεός μου, είσαι εσύ αυτός που τα κάνεις όλα για μένα. Και σε σένα βασίζομαι. Λοιπόν, πάμε πίσω λιγάκι. Στο ορφανοτροφείο υπήρχε την εποχή του 59. Άρχισα από το 59 να χτυπώ την πόρτα της κυρίας Ανέτας. Είχα μάθει, τώρα είμαι, θα σας πω πόσο ηλικία έχω, εσείς θα τα σκεφτείτε βέβαια, 12 χρονών. Και άκουσα ότι μερικά από τα παιδιά του ορφανοτροφείου πηγαίνουν Αμερική. Εγώ ούτε θα μπορούσα να μιλήσω στην κυρία Ανέτα χωρίς να σηκώσω το χέρι μου. Ούτε μπορούσα να... Στην εποχή εκείνη που ζούσαμε, είσαι παιδί χωρίς ακουή. Δεν μπορούσες να μιλήσεις, δεν μπορούσες να κάνεις αυτό που εσύ θέλεις, όπως κάνουν τα παιδάκια σήμερα. Σηκώνεσαι όταν έρχεται κάποιος πιο μεγάλος από σένα. Δίνεις την καρέκλα σου. Αμέσως κάθεσαι κοντά, αν ζητήσει κάποιος, ναι, και τρέχα να το κάνεις και να το ξαναφέρεις. Δηλαδή ήταν τόσο, τα παιδάκια ήμασταν πάρα πολύ υπάκουα. Και η ντροπή επίσης, δεν μπορούσαμε να έχουμε πάντοτε εκείνο που θέλαμε να κάνουμε. Τέλος πάντων, όμως κάτι με περικύκλωσε. Αυτό που με περικύκλωσε νομίζω είναι μία θέληση, αν θέλετε, τολμηρότητα, αν θέλετε, και δεν με ένοιαζε. Πήγαινα και χτυπούσα της κυρίας Ανέτα στην πόρτα. Κυρία Ανέτα, κι εγώ θέλω να πάω Αμερική. Εσύ φύγε, εσύ είσαι μεγάλη, κανένας δεν σε θέλει εσένα, και όμως έχεις και το ορφανοτροφείο που σε βοηθάει τώρα εδώ. Δεν χρειάζεται, δεν έχεις ανάγκη. Φεύγω πίσω, την άλλη μέρα πάλι το ίδιο. 6 μήνες, χωρίς υπερβολή. Χτυπούσα την πόρτα της. Τι ήξερα εγώ για Αμερική, τι ήξερα εγώ τι θα γίνει από την ώρα που 12 χρονών παιδί να πάω στην Αμερική και πού ήταν αυτή η Αμερική. Τέλος πάντων, την ημέρα εκείνη, την οποία εγώ πήγα ξανά, άνοιξε την πόρτα, κυρία Ανέτα. Έλα παιδί μου μέσα. Όταν το είπε αυτό, εγώ λέω φεύγω. με δέχτηκε, κάποιος μ' αγάπησε, με ήθελε και όλα αυτά. Και πραγματικά λέει θα πας στην Αμερική. Εγώ την ευχαρίστησα, δεν θυμάμαι να κάνω και πολλές τρέλες και τέτοια. Ευχαριστώ πολύ και έφυγα. Νόμιζα αυτή, φαντάζομαι ότι θα έκανα πολλά και διάφορα, αλλά δεν έκανα. Δεν ήταν τόσο shocking for me. Ήξερα ότι ο Θεός μου οδηγεί και είχα τον Θεό μαζί. Και έτσι, μετά από λίγο χρόνο, είδα τη μαμά μου από το χωριό να έρθει, είδα τον ξαδερφό μου, ο οποίος και αυτός θα ερχότανε, και τα κατούκα με το τρένο από την Κατερίνη να έρθουμε στην Αθήνα, να πάρουμε τα χαρτιά μας, ώστε να φύγουμε. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Έρχεται η μάνα μου. Εάν εσείς έχετε το παιδάκι σου και θα το στείλεις τώρα στην άλλη άκρη του κόσμου, χωρίς ακόμη να ξέρεις πού είναι αυτή η Αμερική, αν ποτέ το ξαναδείς,
Λέω, πώς τόλμησε η μαμά μου, όμως ο Θεός την έδωσε courage. Τι να σας πω, την έδωσε την τολμηρότητα να πει ναι, γιατί ήξερε ότι ο Θεός τον θέλει. Και πήγα μπροστά στον δικαστή και με λέει, βάλε το χέρι σου στη γραφή και πες ότι αρνούσε τη μαμά σου. Θα αρνηθείς τη μαμά σου. Μπορεί αυτό να γίνει, παιδιά? 12 χρονών τα παιδιά σας δεν ξέρουν τι θα πει άρνηση. Εγώ δεν ήξερα. Καλά, αλλά ήξερα ότι δεν ήταν καλό. Και λέω, όχι, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Σηκώνομαι και φεύγω. Το έκανα μία, το έκανα δύο. Την τρίτη φορά έφαγα ένα καλό σκαμπίλι. Σκαμπίλι είναι στα γενιτσάφτα, λέμε, στα χωριό μας. Ένα ξύλο. Ένα καστούκι. Από τη μαμά μου. Λέει, δεν μπορούμε να γελάμε τον κόσμο έτσι. Πληρώνουμε πολλά χρήματα, γίναμε ρεζί το ένα το άλλο. Και μετά άρχισε να με εξηγεί, παιδί μου, εγώ δεν μπορώ να σε παρουσιάσω τίποτε άλλο, εκτός από προσευχή, αγάπη, αλλά θέλω μια καλύτερη ζωή για σένα. Είναι δύσκολο για μένα, αλλά θα το κάνουμε αυτό για σένα, γιατί ο Θεός το θέλει να το κάνω, να υπακούσω. Τη φίλησα, την ευχαρίστησα και πήγα στο δικαστή στην Αθήνα πάλι και έβαλα το χέρι μου και είπα τη λέξη αυτή η οποία ήταν τόσο σκληρή. Η ιστορία μου είναι σαν τον Ιωσήφ, αν θέλετε. Κάποιες φορές I compare it, τη συγκρίνω αυτή την ιστορία μαζί του και βλέποντας τον βασιλιά, βλέποντας τον Ιωσήφ να κάθεται σε εκείνο το τραπέζι, να έχει τον πατέρα του, τα αδέρφια του, να τα βοηθάει. Ήρθε και η μαμά μου στην Αμερική, ήρθαν και τα αδέρφια μου στην Αμερική, είδαν τη ζωή μου, μείνανε έκπληκτοι και χαρούμενοι, γιατί δεν ξέχασα τα αδέρφια μου. Όταν εγώ, ο Θεός με έβαλε σε ένα ψηλότερο βάθρο. Καινούργια λέξη για μένα, ευχαριστώ. Θαυμαστό πράγμα για μένα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, όλα αυτά τα οποία λέμε τώρα έρχονται σε ένα άλλο επίπεδο για να δείτε πως ο Θεός δεν αφήνει κανέναν ποτέ. Είναι δύσκολη η ζωή σου σήμερα. Έχεις κάτι που σε έχει σπάσει μέσα στην καρδιά, σε λύπησε. Μην ξεχνάς, ο Θεός δεν έχει τελειώσει μαζί σου. Είναι μαζί σου. Πάρ' το μαζί σου κι εσύ και προχωρείτε τη ζωή σας μαζί του. Λοιπόν, έρχομαι σε μια καινούρια μητέρα, πατέρα, 2 αδέρφια, πιο μικρά από μένα. 8 παιδιά και εγώ ήμουν η πιο μικρή και έπαιρνα τα μαλαστιχένια παπούτσια ολονών, right? Έπαιρνα τα ρούχα της μαμάς που τάραβε τα μαύρα και τάραβε για μένα. Τώρα, δικό μου δωμάτιο. Στολισμένο, σαν νύφη. Τηλεόραση μέσα στο σπίτι. Πιάνο. Καλά εκκλησία είναι. Με δώσανε και μηχανή. Και έβγαζα τις φωτογραφίες, μία πίσω από την άλλη. Και τις έστελνα εδώ στην Ελλάδα. Μετά από λίγο μου είπανε να σταματήσω να στέλνω φωτογραφίες, γιατί θέλανε όλα που είχα εγώ να τους τα στείλω και αυτόν. Όχι μόνο αυτό, αλλά το πιο ωραίο από όλα ήταν ότι οι γονείς μου αγάπησαν τον Χριστό
και τον καλέσανε να είναι ο βοηθός της ζωής τους και αυτών. Δεν σταμάτησε αυτή η διδασκαλία και ο κόπος που η μητέρα μου εδώ στην Ελλάδα με άρχισε. Και οι γονείς οι καινούργοι αρχίσανε να με βοηθάνε και να με πηγαίνουν στην εκκλησία, να με δείξουν τον δρόμο πιο καλύτερα. Τώρα είμαι σχεδόν 14 χρονών. Ένα μήνα πιο λιγότερο από 14, γιατί δεν μπορούσαμε να ιδιοθετηθούμε αν ήμασταν 14. Και έπρεπε να έρθω γρήγορα. Ο πατέρας μου και η μητέρα μου είναι πολύ νέοι για μένα. Το ελληνικό κράτος είπε δεν μπορεί να γίνει αυτό. Το αμερικάνικο είπε φέρτε την εδώ, εμείς θα τα κανονίσουμε. Αυτά δεν τα ήξερα εγώ, αλλά τα ήξεραν εκείνοι, έτσι. Έρχομαι λοιπόν στην Αμερική, έρχεται μία φίλη μου, η οποία ήταν διαθετημένη πριν 6 μήνες. Σε 6 μήνες μέσα έμαθε αρκετά αγγλικά να έρθει να γίνει η διερμηνέας για μένα. Έρχεται λοιπόν και με συστεί σε μία γιαγιά έναν παππού. Αυτή είναι η γονή σου. Πέμπιαν. Θυμηθείτε το όνομα. Αυτή εδώ είναι το παιδάκι αυτό και το αγοράκι αυτό, η μαμά και ο μπαμπάς. Είναι η γονή σου. Εγώ τα χάσα. Λέω, τι ωραία, έχω 2 σετ γονείς. Και όμως αυτό έγινε γιατί έπρεπε να έρθω γρήγορα. Οι γονείς οι μεγάλοι ήταν αυτοί που φέρναν όλα τα παιδιά και είπανε εμείς θα δώσουμε το όνομά μας, θα υπογράψουμε και δεν είναι δικό μας παιδί, ώσπου εσείς μπορείτε να την ξαναειδιοθετήσετε από εμάς. Και έτσι έγινε. Το Σαββάτο βράδυ, το Παρασκευή το βράδυ, πήγαινα στη μαμά την νέα, πήγαινα εκεί το Σαββατοκύριακο και γύριζα στη γιαγιά τη μεγάλη, τη μαμά, την ημέρα ώστε να πηγαίνω στο σχολείο. Γιατί έπρεπε να είμαι εκεί εάν ερχότανε η πρόνοια να δει πώς πάνε τα παιδιά, τι κάνουν. Αυτό έγινε για 2 χρόνια. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω πολύ καλά. Τη γλώσσα δεν ήξερα. Έπρεπε να πάω σχολείο, γυμνάσιο, να αγωνιστώ με παιδιά της πόλης, που ήταν μια πολύ καλό σχολείο με μαθητάς που ήταν σε ψηλή τάξη, και λέω, Θεέ μου, εσύ είσαι ο δάσκαλός μου, εσύ είσαι ο αρχηγός μου, εσύ δώσ' μου να καταλαβαίνω τουλάχιστον και να κάνω καλά. Και ήμουνα και πιο μεγάλη. Τώρα, πηγαίνοντας εκεί, άρχισα λοιπόν λίγο και μέσα σε 6 μήνες οι δασκάλες νομίζαν ότι εγώ τους έλεγα αρλούμπες και ψέματα, ότι δεν ξέρω να γράφω καλά. Μιλούσα τα αγγλικά απιαστά. Τα μαθαίνεις γρήγορα τα αγγλικά, να τα μιλάς, αλλά δεν σου έχουν πάει στο σχολείο να μάθεις πώς να γράφεις. How to spell, what do you do with this and that and the other thing. Και όταν πήγα εγώ να γράψω κάτι να της δώσω, αυτή τα χάσε. Λέει, γιατί δεν γράφεις καλά. Ό,τι έκανα, τότε άρχισα να τα... I was memorizing things. Απομνημονεύω όλα τα πράγματα για να φανώ και εγώ λίγο καλά και να παίρνω καλούς βαθμούς. Όχι μόνο αυτό, αλλά έπρεπε to catch up with my grade level. Να πάω να προφτάσω και όλα τα άλλα παιδιά. Γιατί εδώ ολόκληρη κοπέλα, πρώτη τάξη γυμνασίου, whatever that is, first, it's 7th grade. Και πηγαίνεις στην πρώτη μέχρι να πάω στην 9η. So έκανα 7th and 8th grade in 1 year
an 8th and 9th grade in 1 year, so I could be in my grade level with my age grade level. So, να μην τα πολυλογώ, τώρα γίνομαι από Πέμπιαν, που ήταν η γιαγιά και ο παππούς, τώρα πηγαίνω στο δικαστήριο, η μαμά και ο μπαμπάς, τα δύο παιδάκια και εγώ, να με διοθετήσουν για το δικό τους παιδί. Λέω, Θεέ μου, τι είμαι, λέω εγώ, ζεστή πατάτα. Δεν ξέρω αν ξέρετε τι είναι αυτό. Αν παίζετε ένα παιχνίδι, στην Αμερική το παίζουμε, μια πατάτα ζεστή, έτσι, καυτή, την πετάς και εσύ προσπαθάς να την πετάξεις όσο γρήγορα μπορείς σε κάποιον άλλο. Δεν το θέλω, δεν το θέλω, δεν το θέλω. Λέω, am I a hot potato? Nobody wants me. My mother didn't want me in Greece. Η μαμά μου δεν με ήθελε, δηλαδή σαν παιδί, δεν με ήθελε η μαμά μου, με έστειλε στο ορφανοτροφείο, από το ορφανοτροφείο δεν με ήθελε και με έστειλε στην Αμερική, από την Αμερική, αυτοί δεν με θέλουν και με... Ήτανε πάρα πολύ δύσκολο. Ξέρετε τι θα πει depression. Κατάθλιψη. Κατάθλιψη γίνεται σε πολλούς, για διαφόρους λόγους. Εγώ δεν ήξερα τι θα πει κατάθλιψη. Ήξερα ότι ήμουνα χαρούμενη, ευτυχισμένη, δόξαζα το Θεό που ήμουνα με καινούριους γονείς, με αυτούς που με υιοθετήσανε και με αυτούς ακόμη που δεν με θέλανε, ευχαριστούσα πολύ τον Θεό. Όμως, είχα ένα φόβο μες στην καρδιά μου ότι μια μέρα δεν θα σηκωθώ από το κρεβάτι. Έβαζα τα σεντόνια πάνω στο κεφάλι μου και σκεπαζόμουν και δεν ήθελα να δω κανέναν και δεν ήθελα να πάω πουθενά. Τώρα, εσείς, γι' αυτό το είπα νωρίτερα, απλώς βλέπετε ένα σωστό άνθρωπο, όλα στη θέση, με ρούχα ντυμένη, με παπούτσια, όχι λαστιχένια, δεν είμαι και εξυπόλυτη και είμαι εντάξει. Όμως, ποτέ δεν θα ξέρεις τι έχει η κάθε μία και τι πέρασε η κάθε μία στην καρδιά της. Όλα όμως δεν θα πάνε χαμένα. Σήμερα εγώ κάνω μεγάλες και πολλές ομιλίες. Πηγαίνω σε κυρίες, πηγαίνω σε μεγάλες εκκλησίες, πηγαίνω σε μικρές εκκλησίες, πηγαίνω σε σπίτια και μιλάω και τους δίνω να καταλάβουν πως ο Θεός, αν εσύ έχεις δώσει το εαυτό σου στον Θεό, τη δικιά σου τη ζωή, εκείνος την έχει στην παλάμη του και θα σε κάνει εκείνος ό,τι θέλει. Κάτι πιο ωραίο, κάτι πιο καλύτερο. Το εδάφιο που έχετε, βάλτε το κάπου. Στη γραφή σας, στο ψυγείο σας και δέτε το κάθε μέρα. Έχει καινούριο σκοπό ο Θεός καθημερινός για σένα. Τα παλιά πράγματα τα φέρνω μπροστά μας μόνο και μόνο να δούμε πώς ο Χριστός, πώς ο Θεός έχει κάνει καινούριο έργο στη δικιά μου τη ζωή. Όχι να μένουμε εκεί. Απεφάσισα να μην μείνω στο παλιό, αλλά να είμαι στο καινούριο. Σε κάτι το οποίο είναι θετικό, κάτι το οποίο είναι όμορφο. Σε κάτι όλα τα βλέπω διαφορετικά. Εάν σας πω ότι σήμερα ο Θεός με έχει δώσει άντρα, Έλληνα, που αγαπάει τον Θεό, που κηρύττει το Λόγο του Θεού, εμένα με κάλεσε να έρθω και να βοηθήσω την πατρίδα μας πάλι, να βοηθήσω όρφανα παιδιά και εγώ. Είναι 20 χρόνια φέτος, ίσως μερικοί από εσάς το ξέρετε, λέγεται Βενιαμίν.
μόλις φύγω από εδώ, θα πάω Κατερίνη να εργαστούμε εκεί για λίγο χρονικό διάστημα. Βοηθήσαμε τουλάχιστον 2.500 παιδιά μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια. Έχουμε άτομα τα οποία βοηθήσαμε από μωρά και σήμερα είναι διευθύντριες και φαρμακοποιός, γιατρός, soldier, στρατιωτικός, μητέρα και διάφοροι. Δεν ξεχνάμε το παρελθόν, όμως κάνουμε κάτι από το παρελθόν. Γεμίζει η δικιά μου η καρδιά και το εγώ μου να μπορέσω να δώσω πίσω. Γιατί κάποιος με έδωσε εμένα όταν το χρειαζόμουν. Θυμόσαστε εκείνα τα παπούτσια. Εκείνο ήταν ένα δώρο αγάπης από μια γυναίκα που ήταν 80 χρονών. Έστελνε $5 τότε. Εγώ δεν μπορώ να στείλω. Ξέρετε πόσο κοστίζει καφές στο Starbucks? Δεν ξέρω σε άλλα μαγαζιά, αλλά και στην Αμερική Starbucks είναι ακριβό. Και όλοι μας θέλουμε να έχουμε ένα ποτήρι Starbucks που λέει Starbucks επάνω και να πεις το καλύτερο καφέ. Εάν βάλω, έτσι είπα στον εαυτό μου, εάν βάλω έναν καφέ μέσα στον κουμπαρά μου, άραγε πόσα θα έχω να δώσω? Πήρα ένα κοριτσάκι πρώτα, πριν ακόμη εμείς αρχίσουμε τον Βενιαμίν, στο, πώς το λέμε, το ορφανοτροφείο στο Πειραιά, Χατζικυριάκιο. Παιδιά, όταν πήγα να τη δω, τη μικρούλα αυτή, είναι εδώ και 30 χρόνια τώρα, κρατούσε τη φούστα μου. Ήταν η πρώτη φορά που πήγα μέσα στο ορφανοτροφείο, μετά που έχω φύγει εγώ. Με κρατάει τη φούστα και λέει, κυρία Άννα, θέλω να πάω μαζί σας. Λέω, κάτι πρέπει να κάνω κι εγώ, πρέπει να δώσω πίσω. Και όταν έγινε αυτή when it was offered to me to be able to help with orphan children, όταν με δόθηκε η ευκαιρία να κάνω κάτι κι εγώ, δεν ήταν δεύτερη σκέψη. Ευχαριστώ Θεέ μου, θα το κάνω, θέλω. Και σήμερα ο σύζυγός μου και εγώ είμαστε υπεύθυνοι για την Αμερική και τον Καναδά. Και ευχαριστώ τον Θεό που μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια βοήθεια, να δώσουμε σε όλους. Μη σταματάτε εκεί που είσαστε. Αφήστε το Θεό να εργαστεί μαζί σας. Και εκείνα τα ψιθυριστικά λόγια που σας λέει το βράδυ, όταν προσπαθείτε να κοιμηθείτε, ακούστε τα και βάλτε τα σε εφαρμογή. Πες, Κύριε, θέλω να μην υπάρχουν. Θέλω να κάνω αυτό που εσύ θέλεις να κάνω. Και δεν θα χάσετε. Δεν θα χάσετε. Σήμερα, όπως είπαμε, έχω 3 παιδιά, 8 εγγόνια. I'm amazed at God. Έχω ένα ύμνο που θα ήθελα πάρα πολύ να σας το διαβάσω, διότι με έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί είναι αυτός ο ύμνος πραγματικά με γεμίζει εμένα. It's in English, so you gotta bear with me, okay? So, how many of you know English well enough to understand me? I love to tell the story more wonderfully it seems than all the golden fancies
of all our golden dreams. I love to tell the story. It did so much for me. And that story is Jesus Christ on the cross forgave my sins. Συγχώρεσε τις αμαρτίες μου, με δέχτηκε παιδί του και σήμερα δίνω την αγγελία του Θεού σε αυτόν και σε άλλους γύρω μου. Δεν υπάρχει πιο καλύτερο πράγμα που θέλω να κάνω στη ζωή μου και με χαροποιεί. Πραγματικά ο Θεός να σας ευλογεί. Έχω πάρα πολλά να σας πω, αλλά οι ώρες δεν θέλω να πάρω από εσάς αυτό που εσείς πρέπει να κάνετε τώρα. Μην νομίζετε, θα σας απογοητεύσει ο κόσμος, ακόμη και ο άνδρας σας, ακόμη και η γυναίκα και τα πεθερικά σου. Μια μέρα ο πεθερός μου λέει, ο κονιάδος μου με είπε, εσύ λέει, να φύγεις από την πόλη μας. Λέω γιατί? Γιατί λέει δεν είσαι άξια να περπατάς στον ίδιο δρόμο που περπατώ εγώ και δεν είσαι άξια να κρατάς και το όνομα που έχουμε. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Σήμερα δεν είναι έτσι ο αδερφός μας. Έχει αλλάξει. Ο Θεός τον έδωσε άλλη καρδιά. Διότι νόμιζε ότι εγώ ήρθα, ήμουνα εγώ το άσπρο αρνί, ενώ το μαύρο αρνί ήρθα να διώξω όλα τα άλλα αρνιά. Άμα με θυμηθείτε να προσεύχεστε εσείς για το Βενιαμίν, για τη δικιά μου τη ζωή, για τα δικά μου παιδάκια και εγώ για εσάς. Δεν φαντάζεστε πόσο χαίρομαι που έρχεστε μαζί, γιατί θα μάθετε πράγματα τα οποία θα βάλετε σε εφαρμογή στη ζωή σας, που θα βοηθήσει το σύζυγό σας, θα βοηθήσει τα παιδιά σας. Ακόμη θα αγαπήσετε και την πεθερά σας. Ένας ήρθε... Πολλές προσευχές που να έγιναν για αυτό. Yes. Η αγάπη πάντως κερδίζει. 25 χρόνια με πήρε να με αγαπήσει η πεθερά μου. Σήμερα η πεθερά μου, όπως λένε και στην Ελλάδα, με λάτρευε, τώρα βέβαια πήγε με τον Κύριο. Με λάτρευε, okay? Η αγάπη πάντα κερδίζει. Να το ξέρετε, το έχω τόσο πολλά να σας πω. It's amazing. But God is good. Okay? Σας έχω φέρει και κάτι Αγίες Γραφές εκεί και ένα βιβλίο του αδερφού Ανανία Καβάκα για την οικογένεια. Αν θέλετε, ρίξτε το μια ματιά, πάρτε το, διαβάστε το, ξαναφέρτε το, μήπως και κάποιος άλλος θέλει να το διαβάζει. Ό,τι μπορείτε να πάρετε στα χέρια σας και ό,τι μπορείτε να κάνετε, να το κάνετε. Ο Θεός να σας ευλογήσει και χάρηκα πάρα πολύ και ιδιαίτερα και χάρηκα γιατί θα γίνει και μια άλλη ομάδα στα προάστια. And that is just very exciting. Είναι μεγάλη χαρά μου που θέλω η δικιά μας η ομάδα στην Αμερική να σας βοηθήσει και με τις προσευχές μας, αλλά και υλικά, να σας be a help to you. Ο Θεός να σας ευλογεί όλες. Lord, thank you for having me. This was a wonderful experience and for what you do.